Καλησπέρα σε όλους. Αυτό εδώ είναι μια συνέντευξη η οποία άργησε 17 ολόκληρα χρόνια. Αφορά τον κόσμο του wedding cinematography. Την τέχνη της κινηματογράφησης γάμων. Ειλικρινά δεν ξέρω από ποιο σημείο να ξεκινήσω, γιατί η τέχνη αυτή έχει αλλοιωθεί τόσο πολύ, δεν υπάρχει σήμερα. Βλέποντας λοιπόν όλη αυτή την αλωτρίωση, μετά από 17 χρόνια πλέον δεν μπορώ να επιτρέψω στους συναδέλφους μου αυτή την εξαθλίωση της τέχνης. Είναι τέτοια η αποθέωση του χρήματος και του πλούτου μέσα από τις δημιουργίες τους, που σε λίγο θα είναι σαν να προσπαθούν να μας πείσουν ότι θα πρέπει να παντρευόμαστε το χρήμα, αυτό καθεαυτό. Δεν υπάρχει το παραμικρό συναίσθημα. Επειδή υπάρχουν κυρίες, υπάρχουν γυναίκες, υπάρχουν νεαρά κορίτσια που μπορεί να ακούνε αυτή τη συνέντευξη. Εάν δεν μπορούν να διαχειριστούν τη σκληρή γλώσσα, θα υπάρξει σκληρή γλώσσα, καλό θα ήταν να σταματήσουν να βλέπουν αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο. Θα υπάρξουν σκληροί χαρακτηρισμοί, θα ξεφύγουν από τα όρια της ευπρέπειας, του σεβασμού, λόγω της αγανάκτησης που υπάρχει στον τρόπο που διαχειρίζονται οι συνάδελφοι αυτή την τέχνη. Θα προσπαθήσουμε να συζητήσουμε λίγο πάνω στον ορισμό των λέξεων αυτών και την τραγωδία που εξελίσσεται στο χώρο μου από τους συναδέλφους γύρω από τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιούν χωρίς κανένα μέτρο και χωρίς καμία λογική τις λέξεις κινηματογράφος γάμου και τον τρόπο με τον οποίο παραμορφώνουν και καταστρέφουν το τελικό αποτέλεσμα. Έθεσα το ερώτημα πώς ορίζεται η έννοια της τέχνης κινηματογράφος γάμων. Wedding cinematography. Το ερώτημα αυτό το έθεσα σε περίπου 100 διαφορετικούς καλλιτέχνες. Στον καθέναν ονομαστικά. Πώς ορίζεις το wedding cinematography στην Ελλάδα σήμερα? Είναι χαρακτηριστικό ότι πρέπει να το διάβασαν τουλάχιστον 5.000 άτομα. Το έκανα σε group όπου συγκεντρώνονται χιλιάδες που καπηλεύονται, διαχειρίζονται, χρησιμοποιούν τον όρο κινηματογραφιστής γάμων. Και καλό και τις νύφες, τις μέλουσες νύφες, όταν θα πάνε σε κάποιον καλλιτέχνη και θα θελήσουν να αναζητήσουν συνεργασία. Ας δοκιμάσουν να τους ρωτήσουν πώς ορίζει ο καθένας τις λέξεις κινηματογράφος γάμου. Το έκανα εγώ. Ήτανε σοκαριστικό, με την κακή έννοια. Δεν υπήρξε ούτε ένας άνθρωπος, ένας καλλιτέχνης να μπορέσει να απαντήσει. Δεν μπόρεσαν να διαχειριστούν την απάντηση αυτού του ερωτήματος και δεν μπόρεσαν να μπουν στη διαδικασία και δεν ήταν κάτι το οποίο θέλει ιδιαίτερες γνώσεις. Δεν υπήρξε ένας άνθρωπος από τους 5.000 που το διάβασαν και από τους 100 που απίφθηναν αυτό το ερώτημα που να έδωσε μία απάντηση. Βγάλτε μόνοι σας τα συμπεράσματά σας. Δεν εννοώ αν απάντησε σωστά ή λάθος. Δεν υπάρχει σωστό ή λάθος στον ορισμό της τέχνης. Δεν είχε τη δυνατότητα να εκφράσει με λογάκια απλά του δημοτικού το σκεπτικό του. Δηλαδή τι έχει εδώ μέσα και τι έχει εδώ μέσα για τις έννοιες κινηματογράφος γάμου. Θα πρέπει να το μεταφράσετε σε λογάκια, σε σκέψεις. Όπως κάνουν τα νήπια που τα βοηθάνε στον νηπιαγωγείο ή στο δημοτικό να εκφράσουν τα νοήματα. Παρακινώ τις μέλουσες νύφες και τους μέλλοντες γαμπρούς όταν κλείνουν ραντεβού γνωριμίας ενός συνεργάτη τους που μπορεί να αφορά στο μέλλον το γάμο τους. Ας μπουν στη διαδικασία να ρωτήσουν τον εκάστοτε καλλιτέχνη ποιος είναι ο ορισμός των λέξεων wedding cinematography. Να δούμε τι πρεσβεύουν. Να δούμε πάνω σε τι θα στηρίξουν την εργασία τους. Ποια είναι η νοοτροπία του καλλιτέχνη για να δουλέψει επάνω στην πολυτιμότερη, στην πιο σημαντική ημέρα της ζωής σας μετά τη γέννηση των παιδιών σας? Κανένας, εγώ τουλάχιστον μέσα σε αυτά τα group που βλέπω χιλιάδες καλλιτέχνες και βραβευμένους και δεύτερης κατηγορίας και τρίτης κατηγορίας και παντελώς άσχετους, κανέναν δεν έχω δει να είναι ικανός να στηρίξει την έννοια κινηματογράφος γάμων. Το τι σημαίνει κινηματογράφος γάμου είναι ένα ξέχωρο κομμάτι. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι τι δεν είναι κινηματογράφος γάμου. Πριν 17 χρόνια, όταν ξεκίναγα το 2008, το 2009, είχα συντάξει ένα κείμενο
στο πρώτο site που είχα φτιάξει τότε, το πρώτο πραγματάκι που έγραψα απέναντι στους πελάτες, απέναντι στον κόσμο που διάβαζε, πριν 17 χρόνια, ήτανε μην προσπαθείτε με τα λεφτά σας να αγοράσετε τα λεφτά σας πίσω. Θέλω λίγο να το σκεφτείτε αυτό. Αυτό πάει αυτή τη στιγμή στους καλλιτέχνες. Προσπαθείτε, ζητώντας λεφτά από τον κόσμο, να δημιουργήσετε αναμνήσεις γύρω από τα λεφτά τους. Γύρω από τις περιουσίες τους, γύρω από τα ακίνητά τους, τα αντικείμενά τους, τα ενδύματά τους, τα υποδήματά τους, όπως λένε και οι πιτσιρικάδες, τι φάση. Τι φάση. Εγώ προσωπικά σας αποκαλώ εξυπηρετητές του ε9 των πλουσίων οικογενειών. Βαθιές τσέπες σινεματόγραφοι. Αυτοί είστε. Μιλάω για τους βραβευμένους, έτσι, για αυτούς οι οποίοι επιδεικνύουν τις δουλειές τους και βάζουν τις σφραγίδες που δίνουν μεταξύ τους με τα βραβεία και έχουν τίτλο βεβαιότητας για την ποιότητα που έχουν, που διαθέτουν. Καμία οικογένεια μικρομεσαίου εισοδήματος δεν θα θελήσει να αγοράσει τη δουλειά σας δίνοντάς σας λεφτά. Εκτός εάν είναι του 500άρικου, του 1000άρικου που δίνετε σαν προσφορές εκεί έξω. Καμία οικογένεια δεν θα θελήσει να επενδύσει σε αυτό που προσφέρετε. Να επενδύσει εννοώ σοβαρά. Βλέπω κυριολεκτικά σκουπίδια να δίνονται στον ελληνικό λαό. Γιατί αυτό πιστεύω ότι 99% από τις δουλειές που δίνονται εκεί έξω και αφορούν τις έννοιες κινηματογράφος γάμων είναι σκουπίδια. Γιατί το λέω αυτό, γιατί μιλάω τόσο βαριά, τόσο άσχημα. Γιατί καταστρέφουν, και θα επιχειρηματολογήσω γι' αυτό, καταστρέφουν μία από τις ομορφότερες στιγμές, τη δεύτερη ομορφότερη στιγμή στη ζωή ενός ανθρώπου, σε ολόκληρη τη ζωή ενός ανθρώπου. Η πρώτη είναι η γέννηση των παιδιών τους. Η δεύτερη είναι η ένωσή τους, υπό τη στέγη του Θεού. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν πιστεύουν στην Ορθοδοξία, δεν πιστεύουν στον χριστιανισμό κτλ. Ούτε εγώ είμαι θρήσκος. Έχω κάποια στοιχειώδη επαφή με τη θρησκεία. Αλλά αυτό που βλέπω που γίνεται εκεί έξω είναι πέραν κάθε φαντασίας. Η ασέβεια, ο τρόπος που παράγονται κάποια πράγματα, κυρίες και κύριοι καλλιτέχνες, για όνομα του Θεού, κυριολεκτικά, δεν μποζάρουμε, δεν φιλιόμαστε με γλωσσόφυλλα, δεν χουφτώνουμε κάτω από τον εσταυρωμένο. Δεν είμαι θρήσκος. Είναι θέμα σεβασμού. Πρέπει να μάθετε, ακόμα κι αν δεν πιστεύετε στη θρησκεία, να σέβεστε αυτό που πιστεύει ο απέναντι. Έχετε εγκλωβιστεί σε αυτό το σκεπτικό του βίντεο κλιπ, της επίδειξης χρήματος, επίδειξης πλούτου, επίδειξης λάμψης. Αυτό είναι ξεφτιλίκι της ανθρώπινης νοημοσύνης και του ανθρώπινου συναισθήματος. Χρειάζεται ενσυναίσθηση. Δηλαδή δεν μπορεί να είσαι ένα ντουβάρι και να μπορείς να παράγεις συναίσθημα. Δεν μπορεί να είσαι αναίσθητος και να μπορείς να παράγεις συναίσθημα. Δεν μπορεί να δείχνεις ασέβεια στην εκκλησία, στους παπάδες. Ασχέτως τι είναι οι παπάδες, ο εκάστοτε. Υπάρχουν και καλοί, υπάρχουν και κακοί. Αλλά δεν μπορεί να δείχνεις ασέβεια στην πίστη του ανθρώπου με τον οποίο θες να του κάνεις καταγραφή της ημέρας του γάμου του, να μην κατανοείς το βάθος αυτού που πρόκειται να καταγράψεις. Υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι που πιστεύουν στη θρησκεία. Δεν μπορεί να έρχεται η νύφη με τον κόλλο έξω ή με τα βυζιά έξω και να τη ταγκώνει στο λαιμό κάτω από τον εσταυρωμένο. Κάτι εκπροσωπεί αυτή η εικόνα. Θέλετε ότι είναι παραμύθι? Δικαίωμά σας. Κάποιοι άνθρωποι πιστεύουν ότι είναι αλήθεια. Σεβαστείτε το. Βγείτε έξω, πηγαίνετε σε ένα ξενοδοχείο και αν θέλετε να φωτογραφίσετε ή να τραβήξετε βίντεο, γυρίστε ακόμα και τσόντα και βάλτε το μέσα στο άλμπουμ. Και θα είναι πάρα πολύ χαρούμενοι οι άνθρωποι. Αλλά υπάρχουν ειδικά βάρη. Μάθετε να σέβεστε το κάθε τι απέναντί σας. Είτε αυτό είναι μελόνυφο ζευγάρι ή νεόνυφο ζευγάρι, είτε είναι οι γονείς τους, είτε είναι οι γιαγιάδες και παππούδες, είτε είναι η εκκλησία, είτε είναι ο παπάς. Είτε είναι ο νεοκόρος, είτε είναι ένα παιδάκι. Ασχέτως αν σας σέβονται οι άλλοι. Αυτό είναι μία άλλη ιστορία που θα τη συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Αλλά θα πρέπει ως πρώτο δείγμα να δείξετε σεβασμό στον οποιοδήποτε απέναντί σας. Μην τα ισοπεδώνετε όλα. Και αυτό ξεκινάει όχι από τους νυμφευόμενους, όχι από το ζευγάρι. Αυτό ξεκινάει από τους καλλιτέχνες. Από την ασέβεια που δείχνουν οι καλλιτέχνες απέναντι στην εκκλησία, απέναντι στους παπάδες. Άσε τι μπορεί να είναι ο κάθε παπάς. Δεν σας αφορά αυτό το πράγμα. Αυτό που θα έπρεπε να σας αφορά είναι τι εκπροσωπεί το είδωλο που βλέπετε μέσα στον καθρέφτη. Σας βλέπω πολλές φορές στους γάμους, γιατί επισκέπτομαι, βλέπω, παρακολουθώ, συνεργάζομαι. Σας βλέπω στους γάμους, πάτε, φωτογραφίζετε τα φαγητά, ας πούμε. Ένα μικρό παράδειγμα του πόσο λάθος λειτουργείτε όλοι εκεί έξω.
τα φαγητά. Χάνετε χρόνο, ενέργεια, ιδέες, δημιουργικότητα για να μου κινηματογραφήσετε τα φαγητά, το πληγούρι, το ριζότο με τις γαρίδες. Αν δεν τα κινηματογραφήσετε, φοβάστε μην χάσετε το 500άρικο. Γιατί εκεί είστε. 500-1000 ευρώ, οι βραβευμένοι μπορεί να πάρουν και κάνα διχίλιαρο και αισθάνονται οι θεοί του σύμπαντος. Αλλά κατεβάζετε το κεφάλι και κάθεστε σούζα. Αντί να υπαγορεύετε τους όρους της δημιουργίας, αντί να υπαγορεύετε τον τρόπο με τον οποίο θα γίνει κάτι μοναδικό, κάθεστε σαν ενέκι, ναι, σε όλα. Ναι, μη χάσετε το 500άρικο ή το 1000άρικο. Μετά φταίω εγώ που σας αποκαλώ πόρνες. Πόρνες της 7ης τέχνης. Πόρνες της DJI, της Nikon, της Canon, της Sony, της Panasonic. Θέλετε να πάρετε την επόμενη κάμερα. Γιατί έτσι θα γίνετε καλύτεροι καλλιτέχνες, καλύτεροι δημιουργοί. Θα προσφέρετε πιο υψηλό αποτέλεσμα με τα 4K, 8K, 16K, με τα 120 καρέ, με 240 καρέ, με 480 καρέ. Αυτό είναι κινηματογράφος. Αυτό είναι 7η τέχνη των γάμων. Αυτά που κάνετε είναι χυδαία στους γάμους. Το ότι σας ζητάει η μαμά ή η πεθερά ή η νύφη να κινηματογραφήσετε την αστακοκαραβίδα που σαλεύει είναι κινηματογράφος. Δεν ξέρετε να λέτε όχι. Δεν ξέρετε να λέτε αυτά δεν υπάρχουν μέσα στην εργασία μας, μέσα στην τέχνη μας. Δώστε τους ένα κινητό να πάνε να φωτογραφίσουν, να τα αλλάζουν μεταξύ τους τις φωτογραφίες. Μην εξευτελίζεστε, δεν σας εξευτελίζω εγώ. Η δράση σας εξευτελίζει. Το μυαλό σας, το σκεπτικό σας εξευτελίζει. Όταν πάτε και μου φωτογραφίζετε τις ρωτώντες, λες και είσαστε μπουζουκλεροί, γιατί αυτό το κάνουν στα μπουζούκια και παίρνουν και τα tips. Βάλτε έναν άνθρωπο από το κτήμα, δώστε του κάποιο χρηματικό ποσό να πάει να φωτογραφίσει, να πληρωθεί και αυτός. Δεν είναι φωτογραφία γάμου αυτό. Ή να κινηματογραφείτε τσουγκράνε τα ποτήρια. Θέλετε να κάνετε κάτι το οποίο να είναι δημιουργικό, να σας δώσω ιδέες, δεν έχετε ιδέες, είστε στεγνοί από δημιουργικότητα, από εγκεφαλική σκέψη. Το χρόνο που κάθονται και τρώνε οι καλεσμένοι σας, ας πούμε, εάν πάρουμε σαν παράδειγμα τις δεξιώσεις, απομονώστε τη γιαγιά, πάρτε της μία συνέντευξη live με τα συναισθήματα σε εγρήγορση. Εκεί που νιώθει όλη την ένταση των συναισθημάτων. Απομονώστε τον παππού. Οι άνθρωποι αυτοί θα φύγουν τα επόμενα χρόνια. Δεν θα υπάρχουν, θα εξαφανιστούν από το σύμπαν. Θέλετε μία φωτογραφιούλα να τους θυμίζει? Υπάρχουν δεκάδες ιδέες να κάνετε δημιουργικά. Αλλά θα μου πείτε ποιος θα καθίσει να κάνει μετά το μοντάζ, ποιος θα καθίσει να δώσει ζωή σε αυτή τη συνέντευξη, ποιος θα μπορέσει να ασχοληθεί εβδομάδες που απαιτούνται για να ενταχθεί μία συνέντευξη μέσα στις εικόνες, στη μουσική, στα ηχητικά εφέ, στο μοντάζ, ώστε να δώσει μια ιστορία ανατριχιαστική, σε ένταση, σε συναισθήματα, σε αγάπη, σε φροντίδα, σε ενδιαφέρον, σε πάθος. Πού είναι όλα αυτά? Τι ξεφτιλίκι της νοημοσύνης και της ανθρώπινης υπόστασης είναι ο τρόπος με τον οποίο εργάζεστε? Όλοι σας, 15.000 είσαστε, το επαναλαμβάνω. Εάν λέω κάτι παράλογο, πείτε το. Μου λέτε no budget, δεν έχουμε budget, δεν ξέρετε να πουλάτε τη δουλειά σας, είσαστε αμόρφωτοι, δεν ξέρετε να επικοινωνείτε με τους ανθρώπους, με τους νυμφευόμενους. Στο no budget απαντάω, δεκαπλασιάστε το budget που ζητάτε. Δεκαπλασιάστε το και δώστε το, βάλτε το μέσα στην εργασία σας. Δεν ξέρετε να τους περάσετε ότι ξέρεις κάτι, η αστακοκαραβίδα, το πληγούρι, η σαλάτα η χωριάτικη ή το χαβιάρι, δεν ξέρω, τα μαχαιροπύρουνα, τα βαζάκια με το μέλι και τα γλυκά, οι ανθοδέσμες, δεν ξέρω τι άλλο κινηματογραφείτε, οι πιατέλες δεν έχουν καμία αξία όταν θα περάσουν 1 δεκαετία, 2 δεκαετίες, 3 δεκαετίες. Αξία έχουν άλλα πράγματα. Επικοινωνήστε τη δουλειά σας καλύτερα. Μορφωθείτε. Μάθετε να εξηγείτε τι έχει αξία. Δεν μπορεί ο άλλος να σου δίνει 10πλάσια, 20πλάσια budget και να μου τα βάζεις στην τσέπη, να τα κάνεις ελικόπτερα, να τους δίνεις άλμπουμ, να τους δίνεις οτιδήποτε άλλο άσχετο από την τέχνη του κινηματογράφου και να τους λες αυτά είναι τα λεφτά σας. Έγιναν χαρτί, έγιναν σελίδες, έγιναν ελικόπτερα. Έγιναν κάμερες 8K υπέρ υψηλής ανάλυσης. Τι να το κάνει το 8K ο άνθρωπος όταν είναι μία ιδέα, όταν είναι σκουπίδια αυτά που παράγεται? Τι να το κάνουν οι άνθρωποι, τον φωτογράφο ή τον κινηματογραφιστή που είναι ντυμένος με κουστούμι, με πουκάμισο, με τις τυράντες του, με τα σκαρπίνια του, με το γυλαίκο του? Δηλαδή είναι μοντέλο καλλιτέχνη. Τι να το κάνουν το μοντέλο καλλιτέχνη, όταν το μοντέλο καλλιτέχνη θα παράγει σκουπίδια? Την ημέρα του γάμου τους, η εικόνα που έδωσε ήταν του μοντέλου. Αυτό που θα πάρουν όμως και θα τους ακολουθεί όλη τους τη ζωή ήταν σκουπίδια. Ποιο έχει μεγαλύτερη βαρύτητα? 6-7. 6-7. Σας καίω τον εγκέφαλο, Δημιουργείτε εικόνα στην εικόνα στην εικόνα. Ακόμα και μέσα στον κινηματογράφο, το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι η εικόνα. Η εικόνα είναι νεκρή όταν δεν έχει άλλα πράγματα να τη συνοδεύουν.
αξίες. Πρέπει να υπάρχει ευαισθησία στην εικόνα. Πρέπει να υπάρχει ενσυναίσθηση. Πρέπει να υπάρχει αλληλεξάρτηση με τα πρόσωπα που δείχνει η εικόνα. Δεν μπορεί η αλληλεξάρτηση των πρωταγωνιστών να έγκυται στα ρούχα τους. Κινηματογραφείτε τα ρολόγια τους, τα μανικετόκουμπα, τα πουκαμισάκια, τις αλυσίδες, τις χρυσές, τις Ferrari, τις Mercedes, τις BMW. Κινηματογράφος γάμου. Αλλά φταίω εγώ που σας εξευτελίζω. Θα μπορούσα να πω πολλά και για τους βραβευμένους συναδέλφους εντός εισαγωγικών και για τους αμόρφωτους συναδέλφους και για τους συναδέλφους που είδαν φως και μπήκαν. Υπάρχουν όλες οι κατηγορίες ανθρώπων στο wedding cinematography. Γι' αυτό και υπάρχει μια ολοσχερής εξαήλωση της τέχνης, ειδικά στην Ελλάδα. Μια εξαφάνιση. Σκουπίδια πάνω σε σκουπίδια, σε σκουπίδια και κανένας... Επειδή πολλοί κόσμος ρωτάει συχνά ποιος νομίζεις ότι είσαι αλαζόνας, είσαι έτσι, ύβρις, με τι θράσος κατακρίνω τους συναδέρφους μου, τι έχω κάνει στη ζωή μου, τι βραβεία έχω κερδίσει. Πολλοί λένε ότι τους προσβάλλω, τους εξευτελίζω, ότι δεν έχεις βραβεία και δεν μπορείς να μιλάς με αυτόν τον τρόπο απέναντί μας. Καλός ή κακός, η αλήθεια, υποκειμενική θα πούνε μερικοί, η αλήθεια είναι ομή, είναι σκληρή. Όταν βγαίνει ένας, να εναντιωθεί απέναντι σε 15.000 που υπάρχουν στο χώρο μας, 15.000 χρησιμοποιούν τον όρο wedding cinematographer, κινηματογραφιστές γάμου. Και βγαίνει ένας να σας πει ότι είμαι απέναντί σας. Τα κάνετε όλα λάθος. Όλα. Με ρωτάνε ποιος νομίζω ότι είμαι. Να δώσω απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Για να σας φύγει η περιέργεια, είμαι ο διαχειριστής και ο ηθήνων νους πίσω από οτιδήποτε καλό ή κακό συμβαίνει στη δημιουργική ομάδα Hollywood Wedding Films. Ασχολούμαι 17 χρόνια. Σε αυτά τα 17 χρόνια έχω κάνει 15 κινηματογραφικές παραγωγές. Δηλαδή έχω δημιουργήσει κινηματογράφο γάμου 15 φορές περίπου. 14-16, δεν θυμάμαι ακριβώς. Δεν μιλάω ούτε για βίντεο clips, ούτε για reels, ούτε για μικρά κλιπάκια ή δεν ξέρω τι άλλο χαρακτηρισμό δίνουν οι συνάδελφοι. Μιλάω για ταινίες μικρού μήκους, οι οποίες είναι αυθεντικός κινηματογράφος. Κάτι τέτοιο δεν υπάρχει κανέναν. Δεν έχω δει κανέναν. Προσωπικά μπορεί να μην βλέπω, μπορεί να μην παρακολουθώ, αλλά δεν έχω δει κανέναν συνάδελφο ο οποίος να έχει κατασκευάσει κάτι αντίστοιχο. Και μιλάμε για 15-16 παραγωγές. Πολλοί φίλοι, πελάτες, άνθρωποι οι οποίοι μας ακολουθούν στο διαδίκτυο, συνεργάτες, αποκαλούν την ομάδα αυτή η αμαξοστοιχεία των ονείρων. Το γιατί ρωτήστε τους ή δείτε την εργασία μας. Αμαξοστοιχεία των ονείρων. Οι άνθρωποι στους οποίους παραδίδω την δουλειά για την οποία με πληρώνουν. Οι πελάτες μου δηλαδή, εάν τους ρωτήσετε πόσες φορές έχουν δει το γάμο τους ή την ιστορία αυτή που φτιάχνω γύρω από το γάμο τους, θα σας πούνε ότι μπορεί να την έχουν δει 200, 300, 400 φορές. Αυτά είναι αληθινά νούμερα, δεν είναι καθ' υπερβολή. Υπάρχουν άνθρωποι που μου είπαν ότι ήμασταν μαλωμένοι, σκοτωνόμασταν και βάλαμε και είδαμε την παραγωγή του γάμου μας και τα ξεχάσαμε όλα. Αν λοιπόν η Hollywood Wedding Films είναι μία αμαξοστοιχεία των ονείρων, τότε ο ρόλος μου είναι ο ρόλος του μηχανοδηγού. Αυτή είναι η θέση μου. Πάνω σε αυτές τις κινηματογραφικές παραγωγές υπάρχουν περίπου 3 εκατομμύρια προβολές. Το εντυπωσιακό δεν είναι τα 3 εκατομμύρια προβολές. Το εντυπωσιακό είναι ότι είναι 3 εκατομμύρια προβολές πάνω σε παντελώς άγνωστες οικογένειες. Δεν είναι ούτε τηλεοπτικοί αστέρες, ούτε αθλητικοί πρωταγωνιστές, δεν είναι διασημότητες του κινηματογράφου, δεν είναι ηθοποιοί, άνθρωποι των ΜΜΕ, ούτε πολιτικοί, ούτε επιχειρηματίες. Είναι μικρομεσαίες οικογένειες παντελώς άγνωστες. Δηλαδή οικογένειες που τα καταφέρνουν προσπαθώντας σκληρά. Δεν είναι οικογένειες εκατομμυριούχων που έχουν από πίσω τους ανεξάντλητα κεφάλαια. Ναι, είναι πανάκριβες οι παραγωγές. Γιατί απαιτούν τεράστιο χρόνο, τεράστιο βάθος εργασίας και προσπάθειας. Συζητάμε για παραγωγές οι οποίες απαιτούν καθημερινή εργασία 8 με 15 μήνες για την κάθε μία προσπάθεια. Αυτό κάνει το εγχείρημα ακόμα πιο δύσκολο. Δεν ξέρω εάν γίνεται κατανοητό το μέγεθος του ενδιαφέροντος που προκαλούν αυτές οι δημιουργίες. Σε αυτά τα 3 εκατομμύρια προβολές,
Ο μέσος όρος απορρόφησης του θεατή είναι περίπου 25 με 30 λεπτά. Ο κάθε ένας από αυτά τα 3 εκατομμύρια ανθρώπους που παρακολούθησαν τις παραγωγές κάθισε κολλημένος στην οθόνη του minimum 25 λεπτά. Δεν ξέρω αν σας λέει κάτι αυτό στην εποχή του TikTok, των βίντεο των 10 δευτερολέπτων κτλ. Δεν συζητάμε για δουλειές οι οποίες είναι 30 δευτερολέπτων, 60 δευτερολέπτων, 120 δευτερολέπτων. Δεν συζητάμε για κλιπάκια, δεν συζητάμε για reels. Αυτά είναι μέθοδοι marketing των συναδέλφων. Έτσι πουλάνε τον κινηματογράφο. Εκεί βρίσκεται και η ένστασή μου απέναντι στον τρόπο που λειτουργούν όλοι ανεξαιρέτως, εκεί έξω για να προσελκύσουν το κοινό. Εάν αθροίσουμε το χρόνο θέασης του κάθε θεατή, είναι 75 εκατομμύρια λεπτά από 15 παραγωγές που έχουμε φτιάξει. Οι 100 καλύτεροι στην Ελλάδα, εάν αθροίσουν τις 5 καλύτερες παραγωγές τους, σκεφτείτε αυτό που σας λέω, οι 100 καλύτεροι στην Ελλάδα, εάν αθροίσουν τις 5 καλύτερες παραγωγές τους, δεν πλησιάζουν αυτό το νούμερο. Οι 500 καλύτερες δουλειές στην Ελλάδα, αθροιστικά, δεν συγκεντρώνουν 75 εκατομμύρια λεπτά προβολής. Η διαφορά μας είναι όσο είναι το φως με το σκοτάδι. Και θα καταλάβετε τι εννοώ, θα καταθέσω τα επιχειρήματά μου ένα-ένα, τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Και όποιος επιθυμεί μπορεί να απαντήσει στα σχόλια ή ζωντανά σε κάποια εκπομπή στην τηλεόραση. Ευχαρίστως να συζητήσουμε το οτιδήποτε σας ενδιαφέρει και στο οτιδήποτε έχετε αντίλογο. Έχετε φτιάξει μια κοινωνία τέχνης, ειδικά εδώ στην Ελλάδα, που έχει χάσει παντελώς το δρόμο της. Έχετε χάσει την αίσθηση της πυξίδας, της καθοδήγησης, της κατεύθυνσης, της σωστής κατεύθυνσης. Γι' αυτό λέω τα κάνετε όλα λάθος. Πρέπει να συνέλθετε. Σε μια χώρα που κυριαρχεί η φράση «ό,τι δηλώσεις είσαι», υπάρχει μια τέχνη που λέγεται wedding cinematography, κινηματογράφος γάμων. Το γεγονός ότι υπάρχουν φαρμακοποιοί οι οποίοι δηλώνουν γιατροί δεν σημαίνει ότι είναι γιατροί. Το ότι υπάρχουν μαθηματικοί που δηλώνουν πυρηνική φυσική δεν σημαίνει ότι είναι πυρηνική φυσική. Υπάρχουν πολιτικοί που δηλώνουν αγρότες. Ψυχολόγοι που δηλώνουν ότι είναι ψυχίατροι. Ο ψυχολόγος δεν είναι γιατρός. Οι άνθρωποι που βλέπουμε στα πάνελ στην τηλεόραση δεν είναι δημοσιογράφοι. Οι συνάδελφοί μου δηλώνουν ότι είναι κινηματογραφιστές γάμων. Είναι wedding cinematographers. Όλοι αυτοί οι 15.000 άνθρωποι περίπου που ασχολούνται με την τέχνη κινηματογράφος γάμων δεν είναι κινηματογραφιστές γάμων. Είναι κουβαλητές κάμερας. Είναι operators, είναι χειριστές κάμερας. Δηλώνουν κινηματογραφιστές. Ένα 80% είναι κουβαλητές. Ξέρουν απλά να ανοίγουν το διακόπτη, να πατάνε το κουμπί της εγγραφής και εκεί τελειώνει η γνώση τους. Γι' αυτό και τους αποκαλώ κατά πλειοψηφία αμόρφωτους. Είναι αμόρφωτοι άνθρωποι και μπαίνουν όπως έχουν παραδεχτεί πάρα πολύ για να βγάλουν ένα μεροκάματο. Το γεγονός όμως ότι χρησιμοποιούν τον όρο κινηματογραφιστής είναι εντός εισαγωγικών απάτη. Είναι απατεώνες κατά ανάγκη. Είτε είναι λοιπόν απατεώνες κατά ανάγκη, είτε είναι αφελείς, είτε είναι εκ βάθρων αμόρφωτοι. Χειριστές κάμερας, operator, είναι περίπου ένα 15, 20, 25% εκεί. Τι σημαίνει χειριστής κάμερας? Να έχεις τις γνώσεις, τη συσκευή που έχεις, να τη χρησιμοποιείς στο 80% των δυνατοτήτων. Στο 90% να γνωρίζεις τι κάνει η συσκευή που έχεις. Όχι απλά να την ανοίγεις και να την κλείνεις. Και 1% από αυτούς είναι διευθυντές φωτογραφίας. Μπορούν και κάνουν μαγικά κάδρα, διαμορφώνουν μια ατμόσφαιρα ονειρική μέσα από τους φωτισμούς που διαχειρίζονται και εκεί τελειώνει και αυτόν η ικανότητα. Μου λένε είναι φυσιολογικό να μην είμαστε δημιουργικοί γιατί ο ένας αντιγράφει τον άλλον. Δεν υπάρχει παρθενογένεση και φτιάχνονται τα ίδια και τα ίδια. Δεν υπάρχει όταν αντιγράφεις βίντεο κλιπ με βίντεο κλιπ με βίντεο κλιπ. Επί 17 χρόνια βλέπω τους συναδέρφους μου και αντιγράφουν ο ένας τον άλλον. Κυρίως σε αυτό το promotion του ε9 των οικογενειών δεν εξελίσσονται δημιουργικά. Γι' αυτό τους λέω κιόλας εξυπηρετητές του ε9 των πλουσίων οικογενειών. Αυτό έχουν γίνει. Δεν υπάρχει κάτι που να μπορώ να σκεφτώ το οποίο να θεωρείται παραγωγικό, δημιουργικό, ξεχωριστό
είναι ένα promotion του πλούτου των οικογενειών της αριστοκρατίας ή των κτημάτων που είναι πολύ εντυπωσιακά και μπορεί να κλείσει ένα μέσο ζευγάρι ή των ξενοδοχείων. Δεν μπορεί να καταλήγεται σε ένα αποτέλεσμα ή σε μία νοοτροπία του θα αρπάξουμε όσο μπορούμε περισσότερα, αλλά θα χάσουμε κιόλας κάποια και μετά ο πελάτης εκδικητικά να σας στερεί κάποια πράγματα από την αμοιβή σας και εν τέλει να κλέβει ο ένας τον άλλον και οι δύο να μένουν ικανοποιημένοι γιατί δεν έχασαν πολλά, αλλά πήραν ένα αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα θα είναι μέτριο έως σκουπίδια, αυτό που δίνεται διαρκώς έξω, γιατί δεν είναι αποτέλεσμα που θα δίνατε εάν ήταν τα παιδιά σας που παντρεύονταν. Αυτό είναι de facto, είναι υπογραφή. Ούτε θα σκεφτόσασταν με τον ίδιο τρόπο εάν κινηματογραφούσατε τα παιδιά σας. Αλλά επειδή είναι ξένοι, επειδή δεν θα τους ξαναδείτε και δεν θα σας ξαναδούν, προσαρμόζεστε, ικανοποιήστε με τη μετριότητα και στις αμοιβές και στο αποτέλεσμα και στη συμπεριφορά και στα πάντα. Δεν είναι αυτό σκεπτικό, δεν είναι αυτή η νοοτροπία. Θέλετε να ενημερώσετε και για κάτι άλλο τους υποψήφιους πελάτες σας? Θέλετε να τους ενημερώσετε ότι με αυτές τις προσφορές που κάνετε με τα 500 ή με τα 1000 ευρώ για ένα κινηματογραφικό βίντεο γάμου δεν μπορείτε να φτιάξετε τίποτα απολύτως? Γιατί δεν τους ενημερώνετε για αυτό το θέμα? Φοβάστε ότι θα χάσετε τον 500άρικο. Το καταλαβαίνω. Αλλά πρέπει να ενημερώσετε τον κόσμο. Δίδετε αυτές τις προσφορές και προσπαθείτε να προσελκύσετε τους πελάτες και δημιουργείτε αυτή η εικόνα στην αγορά ότι με τα 400, τα 500 ή τα 1000 ευρώ μπορείτε να κάνετε κινηματογράφο γάμου. Σας διαβεβαιώ ότι δεν μπορείτε ούτε 2 λεπτά κινηματογραφικής εισαγωγής της ημέρας του γάμου. Ούτε 2 λεπτά. Το σύνολο των υπηρεσιών αυτών αγγίζει τα 5 ψηφία. Αλλά δεν μπαίνετε στη διαδικασία να ενημερώσετε τους πελάτες ότι ξέρεις κάτι, με τα 500 ευρώ που θα δώσεις ή με τα 1000 ευρώ θα πάρεις κινηματογραφικά σκουπίδια. Μπορώ να σου καταγράψω το γάμο, αλλά μέχρι εκεί δεν μπορεί να πάει παρακάτω η τέχνη αυτή με αυτά τα χρήματα. Μπείτε σε αυτή τη διαδικασία να εκπαιδεύσετε τον κόσμο, να τον ενημερώσετε και μετά θα δείτε πώς θα αλλάξουν τα budget. Και από ζητιάνοι θα αρχίσετε να ζείτε με αξιοπρέπεια και να κάνετε πραγματική τέχνη. Ακριβώς σε αυτό τον κύκλο σκέψης κινούνται και αυτοί οι καλλιτέχνες που βραβεύονται, που έχουν βρει αυτό το κόλπο των βίντεο κλιπ και πουλάνε στις πλούσιες οικογένειες και εισπράττουν γρήγορο χρήμα και έχουν φτιάξει μικρές εταιρείες, μικρές ομάδες και κόβουν γάμους σαν να είναι εργοστάσιο κονσέρβας. Το ένα μετά το άλλο. Τάκ, τάκ, τάκ. Γάμοι που τελειώνουν σε 3 μέρες, σε 2 μέρες, ξεπέτες των 1000 ευρώ, των 500 ευρώ, δίνουν ψηλά ζητιανιάς στους ανθρώπους που τρέχουν, γιατί δεν πάνε οι ίδιοι, δεν εμφανίζονται οι ίδιοι στους γάμους. Μεγάλοι βραβευμένοι καλλιτέχνες, όταν δεν έρχονται στο γάμο σας, αλλά στέλνουν παιδάκια, κάτι σημαίνει. Αν έχετε δώσει 1000 ευρώ ή 500 ευρώ ή 2000 ευρώ και δεν εμφανίζεται ο καλλιτέχνης, είναι εταιρεία παραγωγής. Έχει 4 ομάδες, 3 ομάδες, 5 ομάδες και παίρνει την ίδια μέρα 5 γάμους. Και δεν εμφανίζεται, δεν πατάει το πόδι του πουθενά. Απλά δίνει κατευθύνσεις. Τι θα κάνει ο καθένας? Είναι αυτό τέχνη ή είναι εξευτελισμός της τέχνης? Και μετά απορείτε γιατί δεν έχει το αποτέλεσμα που θα σας έδινε ο καλλιτέχνης. Αυτό είναι μία μορφή απάτης. Δεν είναι τέχνη, είναι βιομηχανία κρέατος. Ο γάμος σας αντιμετωπίζεται σαν κρέας. Στους υποψήφιους μελόνυμφους μιλάω. Όλα αυτά έχουν φτιάξει μια κοινωνία ισοπαίδωσης που εξαφανίζει την τέχνη του κινηματογράφου γάμων και τη φωτογραφία. Τη φωτογραφία νομίζω ήδη την έχει εξαφανίσει σε μεγάλο βαθμό με το AI που είναι πολύ εύκολο να επέμβει και να φτιάξει ένα γάμο από το πουθενά. Να βάλει την ύφη σε λιβάδια, σε παλάτια. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο πλέον. Ενώ θα έπρεπε να μετράει η πραγματική καταγραφή των αληθινών γεγονότων. Το ρεπορτάζ. Εκεί έγκυται η τέχνη του καλλιτέχνη γάμων. Στο ρεπορτάζ της ημέρας. Όχι στις next day φωτογραφίσεις που σας κάνουμε σαν μοντέλα και ποζάρουμε δήθεν ψεύτικα, με ψεύτικα φιλιά, ψεύτικες πόζες. Να επισημάνω σε αυτό το σημείο ότι αρκετοί συνάδελφοι, ακόμα και στα βίντεο κλιπ και στα reels που κάνουνε, αυτό είναι μια υποσημείωση για τις μέλουσες νύφες. Τα βίντεο κλιπ και τα reels που δείχνουν οι συνάδελφοι ως μια συλλογή των καλύτερων στιγμών των γάμων που έχουν καταγράψει, κάποια από αυτά είναι απάτη, είναι ψεύτικα. Είναι κομμάτια τα οποία έχουν δημιουργήσει μέσα σε σεμινάρια, μέσα σε workshops. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο. Το να χρησιμοποιεί ένας καλλιτέχνης ένα κομμάτι γάμου, ο οποίος ήταν στημένος, ο οποίος είχε μοντέλα, μπορεί να δέχεται καθοδήγηση από κάποιους καθηγητές, πώς θα βάλει την κάμερα, πώς θα κινηθούν οι πρωταγωνιστές του, πώς
θα εστιάσει στο κάδρο του. Αυτό δεν γίνεται, δεν συμβαίνει ποτέ μέσα σε έναν πραγματικό γάμο. Είναι μια εικονική πραγματικότητα, είναι κάτι ψεύτικο. Όμως το τελικό αποτέλεσμα είναι άρτιο, γιατί μπορεί να πάρει 1 ώρα, 2 ώρες, 3 ώρες για να εκτελέσει κάποιες κινήσεις, για να καταγράψει κάποιο κομμάτι της ακολουθίας του γάμου, που μπορεί αυτό να εξελίσσεται σε πραγματικό χρόνο μέσα σε 30 δευτερόλεπτα. Δηλαδή ο καλλιτέχνης έχει 7 ώρες, 5 ώρες, 3 ώρες να σχεδιάσει κάτι σε ένα σεμινάριο, το οποίο σε πραγματικό γάμο θα έχει 30 δευτερόλεπτα. Είναι τόσο γρήγορες οι εναλλαγές σκηνών και η αναπροσαρμογή της σκέψης ενός καλλιτέχνη μέσα σε πραγματικά γεγονότα. Οπότε το να μου βάλεις μία σκηνή που κατέγραψες σε σεμινάριο είναι ξεκάθαρη απάτη. Και το κάνουν πολλοί συνάδελφοι αυτό. Και γεμίζουν τα reels των γάμων που έχουν καταγράψει με καταγραφές μέσα από σεμινάρια. Δηλαδή μέσα από ψεύτικους γάμους. Εδώ υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι έχουν κερδίσει βραβεία φωτογραφίας και βίντεο στείνοντας γάμο, πληρώνοντας παπά και μοντέλα και σκηνοθετώντας το γάμο επί μια ολόκληρη ημέρα και κάνοντας καταγραφή σκηνών και καταγραφή φωτογραφιών όποτε και όπως θέλουν αυτοί. Και αυτές οι φωτογραφίες έχουν βραβευτεί, γιατί δεν το είπαν ποτέ, γιατί ήταν κρυμμένο, γιατί αν φανερωθεί θα κατηγορηθούν για απάτη. Υπάρχουν λοιπόν και αυτά τα δεδομένα και είναι πολύ εύκολο να το ανακαλύψει ένας υποψήφιος πελάτης όταν ζητήσει να δει από κάποιες σκηνές τον πραγματικό γάμο, όταν ζητήσει να δει πώς εξελίχθηκε η δεξίωση σε συνεχή ροή με τους καλεσμένους τους. Γιατί αποκλείεται να νοικιάσουν και καλεσμένους και να έχουν 200 άτομα ή 150 άτομα. Το σεμινάριο έτσι γίνεται. Ένας άνθρωπος νοικιάζει ή μια εταιρεία νοικιάζει ένα κτήμα και εξελίσσεται μια διαδικασία εκμάθησης με πληρωμένους το γαμπρό και την ύφη, με πληρωμένο τον παπά και οποιοδήποτε άλλο πρωταγωνιστή ηθοποιό χρειάζονται. Αυτό όταν το προβάλλεις στους θεατές σου ως αποτέλεσμα της δημιουργίας σου είναι ξεκάθαρη απάτη. Να το έχουν υπόψη τους οι υποψήφιες νύφες και αυτό. Υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι τοποθετούν σαν βραβείο τους το γεγονός ότι έχουν κάνει ένα γάμο ή μια φωτογράφηση στο Παρίσι, στις Ελβετικές Άλπεις. Βάζουν tags, τα location που πηγαίνουν. Στο Ντουμπάι, στα Εμιράτα, στην Ιορδανία, στη Μύκονο, στη Σαντορίνη κτλ. Οι μεγαλύτερες παραγωγές που έχω κάνει είναι στην Ασπροκλεισιά, στα Μετέωρα, στην Καλαμπάκα. Είναι στη Νέα Λάμψακο, στη Χαλκίδα. Είναι στην Αύπακτο. Είναι στην Κίμη Ευβοίας. Πώς γίνεται να μην έχω δώσει αξία καμία στον πλούτο των ανθρώπων, γιατί δεν είναι όλες οι οικογένειες μικρού ή μεσαίου εισοδήματος, καθώς αυτές οι παραγωγές είναι εξαιρετικά ακριβές. Είναι και οικογένειες οι οποίες έχουν χρήματα. Σε καμία περίπτωση δεν έχω στοχεύσει στα χρήματα, στον πλούτο ή στην λάμψη των οικογενειών που παντρεύονται. Δεν είναι αυτό κινηματογράφος γάμων. Γι' αυτό λέω ότι το σκεπτικό σας είναι σκουπίδια στους συναδέλφους μου, στον τρόπο που παράγετε τις δημιουργίες σας. Δεν είναι κινηματογράφος γάμων, τα Rolex, τα 2 καράτια μονόπετρο, τα Christian Louboutin, οι μουσελίνες ή οι δαντέλες. Είναι promotion οικονομικής επίδειξης. Είναι διαφήμιση πλούτου. Κινηματογράφος γάμων δεν είναι σε καμία περίπτωση. Γι' αυτό λέω μήπως είστε απατεώνες και προσπαθείτε να παρέμβετε στην ανάγκη του φτωχού ή του μέσου ανθρώπου ή και του πλουσίου. Για επίδειξη, για ένα όνειρο απατηλό, ένα όνειρο που προσπαθεί να φτάσει σε όλη τη διάρκεια της ζωής του και δεν μπορεί. Γι' αυτό το λόγο, όταν οι διάφοροι καλλιτέχνες σας λένε εκεί έξω ότι κάνουμε κινηματογράφο γάμου με 300 ευρώ, 500 ευρώ, 1000 ευρώ, δεν ξέρω. Είσαστε εκτός πραγματικότητας. Απευθύνομαι και στους 15.000 που δηλώνετε κινηματογραφιστές. Εάν μιλάμε για καταγραφή των δρόμενων, απλή καταγραφή, πιθανόν να είναι ικανοποιητικά τα αποτελέσματα, αλλά δεν είναι κινηματογράφος. Χαρακτηρίζονται ως απατεώνες από εμένα, γιατί δεν εξηγούν στον κόσμο ότι με τα 500 ή με τα 1000 ευρώ θα πάρουν σκουπίδια. Θα πάρουν κάτι το οποίο δεν έχει νόημα, δεν έχει μαγεία, δεν θα σε συνεπάρει, δεν θα χαθείς μέσα στην ιστορία. Ο καθένας φυσικά έχει δικαίωμα
να κάνει ό,τι μπορεί για να επιβιώσει. Να κάνει ό,τι μπορεί να αγωνιστεί για να ζήσει και να ζήσει αυτός, η οικογένειά του, τα παιδιά τους. Δεν κατηγορώ αυτή την νοοτροπία της επιβίωσης. Κατηγορώ τους ανθρώπους που καθοδηγούν τα κοπάδια και τους καθοδηγούν σε ένα δρόμο χωρίς φως. Μόνο σκοτάδι. Και η κουβέντα όλη αυτή γίνεται γιατί το marketing του wedding cinematography έχει καταντήσει να είναι μία διαφήμιση των ονείρων που κάνει ένας φτωχός ή ένας μέσος άνθρωπος. Ονειρεύονται τα κάστρα, τα κτήματα. Δεν ζείτε στο Μονακό, δεν ζείτε στο Ντουμπάι, δεν ζείτε στα παλάτια της Ιορδανίας ή στις Ελβετικές Άλπεις. Ειδικά ο κινηματογράφος γάμων είναι κάτι άλλο. Ο γάμος δεν είναι η ένωση δύο ανθρώπων, είναι η ένωση δύο οικογενειών. Δεν φύτρωσαν δύο άνθρωποι και αποφάσισαν να ενώσουν τις τύχες τους και τις ζωές τους. Έχουν ένα παρελθόν. Υπάρχουν άνθρωποι που τους βοήθησαν να γίνουν αυτοί που είναι σήμερα, σαν προσωπικότητες, σαν οικονομική κατάσταση, σαν μόρφωση. Έχουν γιαγιάδες και παππούδες, οι οποίοι θα φύγουν άμεσα από τη ζωή τα επόμενα χρόνια. 5, 10, 15, που είναι 80, 90 χρονών. Δεν έχετε μανούλες, δεν έχετε πατεράδες, δεν έχετε αδέρφια, δεν έχετε φίλους με τους οποίους μεγαλώσατε μαζί. Δεν υπάρχει παρελθόν το οποίο έρχεται να ανταμώσει τη ζωή σας στο παρόν για να σχεδιάσετε το μέλλον. Την σημαντικότερη στιγμή της ζωής τους ενώνονται όλα αυτά. Γίνονται ένα σώμα. Κινηματογράφος γάμου είναι η προσπάθεια που θα κάνει ένας καλλιτέχνης να στείλει ένα μήνυμα στο μέλλον. Ένα μήνυμα των δύο οικογενειών με πρωταγωνιστές το γαμπρό και την ύφη. Είναι ένα μήνυμα που θα σταλεί στα παιδιά τους. Είναι ένα μήνυμα που θα σταλεί στις επόμενες γενιές. Πρεσβεύετε κάποια πράγματα με βάση την υπάρχουσα κοινωνία. Θα πρέπει να τα εκφράσετε προς τα έξω. Βλέπετε το χάος που επικρατεί αυτή τη στιγμή στην κοινωνία μας. Σας είπα ξανά και ξανά. Οι άνθρωποι λιώνουνε, σαπίζουνε. Ζείτε στην Ελλάδα του 2025 και επί μία 15ετία οι άνθρωποι πεθαίνουν σαν τις μύγες αριστερά-δεξιά. Παντού υπάρχει σκοτάδι, κατάθλιψη, απογοήτευση. Την τελευταία δεκαετία, όχι τώρα. Τους ανθρώπους που παντρεύονται τους χαρακτηρίζω ήρωες. Το ότι μπαίνουν στη διαδικασία να δημιουργήσουν οικογένεια, να δημιουργήσουν επόμενες γενναίες, να κάνουν παιδιά, το ότι έχουν τη διάθεση να μπουν σε όλη αυτή τη διαδικασία φόβου, αβεβαιότητας για τα παιδιά τους, είναι κάτι το οποίο για μένα υπερβαίνει τη λογική. Είναι κάτι ηρωικό, είναι κάτι εξωανθρώπινο. Μπορεί η δικιά μου η τοποθέτηση να μην είναι σωστή. Κάποιος να έχει μια άλλη τοποθέτηση. Ας βγούνε οι αγαπητοί συνάδελφοι εντός εισαγωγικών, γιατί δεν θεωρώ ότι είσαστε συνάδελφοι εκεί έξω. Ας βγείτε λοιπόν όλοι εσείς να πείτε με απλά λογάκια τι θεωρείτε ότι είναι ο κινηματογράφος γάμου. Δεν μπορεί να μου προβάλλεις το γέλιο, το πάρτι, αυθαίρετα, αυτούσια, επαναληπτικά, ξανά και ξανά και ξανά, λες και η ζωή είναι ένα πάρτι πολυτελείας. Πρέπει να συνέλθετε. Θυμάμαι κάποια στιγμή, πριν από 10-12 χρόνια, είχα έναν έντονο αντίλογο με έναν συνάδελφο. Πάντα θα τον μνημονεύω, γιατί αυτός δημιούργησε το τέρας που βλέπετε σήμερα. Έλεγε με έντονο ύφος ότι ο κόσμος δεν θέλει τέτοια πράγματα. Υπάρχει και ένας Κροάτης που έκανε γάμους πολυτελείας εκατομμυρίων, ότι εκεί είναι όλο το χρήμα, εκεί είναι όλη η υπόθεση, όλο το ενδιαφέρον. Και με τις δουλειές που έκανα, σιγά σιγά τον έφερα σε σημείο να μου πει ότι ξέρεις κάτι, εσύ είσαι λόγιος. Δεν μπορώ να σε αντικρούσω γιατί ό,τι και να πω έχεις αντίλογο με επιχειρήματα. Οπότε να προσπαθήσω να μην είμαι ο λόγιος Ευάγγελος. Να προσπαθήσω να κάνω έναν πολύ απλό και εκλαϊκευμένο διάλογο. Ας μιλήσουμε για τον ορισμό των λέξεων production value. Είναι η αξία της παραγωγής. Είναι αυτό που δίνει αξία στην παραγωγή σας. Γιατί αυτό είναι όλο το νόημα της συζήτησης που κάνουμε γύρω από την κινηματογράφηση γάμου. Τι δίνει αξία στην παραγωγή σας. Ας μην ακολουθήσετε εμένα, ας μην ασπαστείτε αυτά που λέω εγώ. Μπορεί να κάνω λάθος. Θα θέλατε να συζητήσετε με τους γονείς σας ή ακόμα καλύτερα με τον παππού και με τη γιαγιά σας. Να δούμε μέσα σε ένα γάμο τι έχει αξία τελικά. Την ημέρα του γάμου και την επόμενη και την προηγούμενη κτλ. Οι άνθρωποι αυτοί θεωρείτε ότι έχουν σοφία μέσα τους, από την εμπειρία τους, από τη ζωή. Θα μπορέσουν να σας απαντήσουν εύστοχα. Έχουν κριτική ικανότητα. Οι γονείς σας, οι γιαγιάδες σας και οι παππούδες σας. Εάν ρωτήσεις τον παππού σου και τη γιαγιά σου την ημέρα του γάμου σου τελικά, εκείνο το πανάκριβο ρόλεξ που φόραγε ο παππούς,
παππούς. Εκείνο το Σβαρόφσκι φόρεμα που φόραγες γιαγιά, δεν είχαν τεράστια αξία? Εκείνη η αστακομακαρονάδα, δεν θα ήταν φανταστικό να έχουμε μια φωτογραφία? Εκείνο το πληγούρι και εκείνη η πατατοσαλάτα, δεν θα ήταν μαγεία να είχαμε μια φωτογραφία ή ένα πόστερ ή να τα έχουμε καταγράψει? Εκείνο το δαχτυλίδι με το διαμάντι που σου έκανε πρόταση ο παππούς, πόσο θα ήθελα να το βλέπα σαν κάδρο στον τοίχο μου? Τι λέτε? Τι λέτε ότι θα σας απαντήσουνε? Εάν τους ρωτήσετε, θα ήθελες γιαγιά να έχεις πει μια ιστορία τότε στο γάμο σου? Να έχεις εξιστορήσει τα συναισθήματά σου? Να είχες καταγράψει τις σκέψεις και τα συναισθήματα της μάνας σου την ημέρα του γάμου σου? Τι λέτε ότι θα σας απαντήσουνε? Οι δικοί σας άνθρωποι. Όχι εγώ. Τι λέτε ότι θα σας απαντούσε η γιαγιά, η μάνα, ο πατέρας σας, ο παππούς σας? Θα ήθελα να έχουν ένα βίντεο κλιπ όπως χόρευαν με τον παππού και τη γιαγιά? Θα ήθελα να έχουν ένα βίντεο κλιπ λάμψης, έκστασης, με τις πισίνες που χόρευαν δίπλα? Ή θα ήθελαν κάτι άλλο για να αφήσουν πίσω τους? Ρωτήστε τους. Εκπαιδεύστε τους πελάτες σας να αναζητήσουν πράγματα που έχουν αξία μέσα από την καταγραφή της δουλειάς σας. Είναι δικιά σας υποχρέωση να εκπαιδεύσετε τον πελάτη, να τον μορφώσετε. Αυτά που κάνετε, αυτά που καταγράφετε είναι δικά σας λάθη. Δεν φταίει κανένας άλλος. Φταίτε εσείς και φταίνε κυρίως οι άνθρωποι οι οποίοι παίρνουν τα βραβεία και οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν τα σεμινάρια, οι οποίοι δεν ξέρουν την τύφλα τους στο τι έχει αξία και τι όχι μέσα στην ημέρα του γάμου. Όταν καταγράφετε τις ιστορίες σας, προσπαθήστε να μην είσαστε γραφιάδες, να είσαστε συγγραφείς. Υπάρχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα στη λέξη γραφιάς και συγγραφέας. Προσπαθήστε να μην είσαστε οπαδοί της αντιγραφής μιας ιδέας, αλλά ποιητές, δημιουργοί, να δημιουργήσετε από το μηδέν. Υπάρχουν άπειρες μοναδικές ιστορίες και μοναδικές προσωπικότητες να κάνετε παρθενογένεση που αναζητάτε με τόση δίψα και δεν βρίσκετε. Είναι γιατί κινείστε σε λάθος γραμμή, σε λάθος νοοτροπία. Υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα εκεί έξω. Υπάρχουν εξαιρετικοί δημιουργοί. Υπάρχουν πάρα πολλοί νέοι από 20 έως 35 ετών οι οποίοι έχουν αδιαπραγμάτευτο ταλέντο. Έχουν γνώσεις πάνω στο μοντάζ, πάνω στην εικόνα, έχουν σκεπτικό, έχουν οξυδέρκεια, αλλά τα θάβουν όλα, τα σκοτώνουν όλα για να ακολουθήσουν κάποιους λίγους οι οποίοι τους δείχνουν ότι βραβεύονται, ότι παίρνουν λεφτά, ότι κάνουν γάμους πολυτελείας. Αυτό είναι το ξεφτιλίκι το οποίο καταδικάζω. Απελευθερώστε το μυαλό σας. Απελευθερώστε τη δημιουργικότητά σας, σκεφτείτε έξω από το κουτί, έχετε εγκλωβιστεί σε αυτή τη φυλακή που σας έμαθαν οι προηγούμενες γενιές. Υπάρχει λοιπόν ένας της προηγούμενης γενιάς που σας μαθαίνει κάτι άλλο. Η τέχνη του κινηματογράφου γάμου είναι κάτι μοναδικό, κάτι μαγικό. Η ημέρα του γάμου συγκεντρώνει όλες τις προϋποθέσεις για να δημιουργήσετε μια μαγική ιστορία. Για να δημιουργήσετε κάτι το οποίο θα είναι αθάνατο. Θα παίζετε ξανά και ξανά μέσα στους αιώνες, από τα παιδιά, από τα εγγόνια, από τα δυσέγγωνα. Στέλνουμε ένα μήνυμα στο μέλλον στις γενιές που θα έρθουν, στις γενιές που θα δημιουργήσουμε, στις γενιές που δημιουργούμε αυτή τη στιγμή, για το ποια είναι τα όνειρά μας και ποια είναι η επιθυμία μας για αυτά τα παιδιά. Μοιραζόμαστε, αν διαθέτουμε, ένα κομμάτι της σοφίας μας. Στέλνουμε ένα μήνυμα τι λάθη δεν θα πρέπει να κάνουν, γιατί τα κάναμε εμείς, τα ζήσαμε και προσπαθούμε να τα αποτρέψουμε από τον ίδιο δρόμο. Πώς σκέφτονταν οι γονείς, πώς σκέφτονταν η γιαγιά, ο παππούς των γονέων. Δεν γεννηθήκαμε στο δρόμο, δεν φυτρώσαμε. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι αγωνίστηκαν για να μας μεγαλώσουν. Δεν οφείλουμε να τους πάρουμε μαζί μας στις αναμνήσεις μας στο μέλλον. Μία φωτογραφία, αυτό είναι ο πατέρας. Μία φωτογραφία και ένα φιλί και μια αγκαλιά είναι η μάνα. Τα αδέρφια τι είναι? Οι κολλητοί, οι φίλοι μας, με τους οποίους μεγαλώσαμε και μας οδήγησαν στο γάμο. Ήρθαμε αγκαλιά με το ίδιο αμάξι. Να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι, να πιούμε τα ίδια ποτά, να γελάσουμε, να χορέψουμε μαζί. Τι ήταν αυτοί οι άνθρωποι στις ζωές μας? Μπορούμε να το μεταφέρουμε στο μέλλον αυτό? Αυτού του είδους η νοοτροπία συνδέει δεκάδες γενναίες μέσα στο άπειρο του χρόνου. Τις ενώνει. Το μυαλό, η σκέψη, τα συναισθήματα, οι εικόνες, ο χώρος, ο χρόνος. Δεν γίνεται μια διακύμανση ασυναίσθητη που δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Γίνεται μια συνέχεια από πού ξεκινήσαμε, πού φτάσαμε και πού ονειρευόμαστε να πάμε. Μπορείς να φτιάξεις ανεπανάληπτα μοναδικά πράγματα, αρκεί να τα κυνηγήσεις, να τα επικοινωνήσεις με τους πελάτες σου, να τους πείσεις ότι αξίζει να επενδύσουν σε σένα, στο μυαλό σου, στις σκέψεις σου, στις αξίες σου, για να τους κάνεις αθάνατους κυριολεκτικά μέσα στους αιώνες που θα ακολουθήσουν. Όχι να πεταχτούν σε ένα πατάρι ή σε μια γωνιά του διαδικτύου. Να είναι ένα ζωντανό μήνυμα για τα παιδιά τους, για τα εγγόνια τους, για κάθε γενιά που θα ξεπηδήσει από μέσα τους. Αυτή
είναι η έννοια, ο ορισμός του κινηματογράφου γάμων. Υπάρχουν 15 παραγωγές. Σε όλες δείχνω επακριβώς τι σημαίνει κινηματογράφος γάμων. Η κάθε μία είναι μία παρθενογένεση. Είναι μοναδική. Είναι η ιστορία των ανθρώπων ραμμένη επάνω τους. Και η κάθε προσωπικότητα, ο κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός. Έχει μία δικιά του ιστορία. Οπότε 15 παραγωγές είναι 15 μοναδικές ιστορίες. Αυτά είναι πραγματικά γεγονότα. Είναι αληθινές ιστορίες. Δεν είναι προκατασκευασμένο το σενάριο. Είναι μία ιστορία η οποία υπάρχει εκεί. Υπάρχει γύρω τους, υπάρχει μέσα τους. Ο τρόπος που γνωρίστηκαν, που συναντήθηκαν, που ερωτεύτηκαν, που εξελίχθηκαν ως άνθρωποι. Όλα αυτά καταλήγουν στην ημέρα του γάμου τους. Είναι η ιστορία τους, είναι το σενάριο που υπήρχε, που το είχαν γράψει μόνοι τους και χρειάζονται κάποιον να το εξιστορήσει, να εξιστορήσει την ιστορία τους. Με εικόνες, με μουσική, με τα λόγια τους, με το μοντάζ. Η χαρά των δύο ανθρώπων μοιράζεται σε δεκάδες προσωπικότητες γύρω τους. Εάν είναι αληθινή. Εάν δεν στηρίζεται στο χρήμα, αλλά στηρίζεται στο συναίσθημα. Και είναι χαρακτηριστικό ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μου λένε θυμάμαι το γάμο που έκανες το 12, το 2012, πριν 13 χρόνια. Θυμάμαι το γάμο που έκανες το 2010. Θυμάμαι το γάμο που έκανες το 16. Το 14, το 15 και θυμούνται και τα ονόματα των παιδιών. Κάτι σημαίνει αυτό, έχει μπει βαθιά μέσα του. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ούτε ένας συνάδελφος ο οποίος να του είπανε θυμάμαι το βίντεο κλιπ που έφτιαξες πριν 15 χρόνια ή πριν 10 χρόνια. Ποιος από όλους εσάς έχει τέτοια αντιμετώπιση? Οι γάμοι σας μπορεί να εντυπωσιάζουν πρόσκαιρα, αλλά χάνονται, σαν να είναι άνεμος. Φύσηξε και έφυγε. Και δεν τους θυμούνται ούτε οι ίδιες οι οικογένειες. Θα σας δείξω κάποια σχόλια που δέχομαι να μου πείτε ποιος από εσάς δέχεται τέτοιους σχολιασμούς, τέτοια ένταση συναισθημάτων. Γιατί γι' αυτό πρόκειται. Για τα συναισθήματα. Δεν πρόκειται για τα υλικά αντικείμενα, δεν πρόκειται για τα λεφτά. Κάπου εκεί έχετε χάσει το δρόμο. Μείνατε στο χρήμα όλοι σας. Και οι 15.000. Δεν μπορείτε να παράγετε συναίσθημα ούτε εν είδη χιούμορ. Δεν γίνεται να έχω αυτά τα σχόλια, αυτούς τους σχολιασμούς από χιλιάδες ανθρώπους κάτω από τις παραγωγές που έχω φτιάξει. Και επαναλαμβάνω, μέσος όρος απορρόφησης θεατή είναι τα 25 με τα 30 λεπτά σε ένα γάμο ξένων ανθρώπων no name. Δεν είναι γνωστοί. Αυτό είναι που δεν μπορεί να δημιουργήσει κανένα συνάδελφος εκεί έξω. Αυτά είναι τα βραβεία μου. Ζήτημα είναι τις δημιουργίες τους να τις δουν, να τις παρακολουθήσουν ο γαμπρός και η πεθερά του και οι φίλοι τους. Και ο καθένας τους έχει από 200, 300, 1000 άτομα προβολή έξω στην κοινωνία. Αν έχουν κανέναν γνωστό θα πάει. Αλλά εκεί οφείλεται στην αναγνωρισιμότητα των πρωταγωνιστών, αν είναι διάσημοι. Δεν οφείλεται στη δημιουργία τους. Δεν οφείλεται στα βραβεία τους. Δεν κάνουμε promotion του πλούτου των οικογενειών ή της δίθεν άνεσης ή της δίθεν ευπορίας. Δεν είναι wedding cinematography αυτό. Μπορεί να είναι wedding cinematography στα Αραβικά Εμιράτα. Μπορεί να είναι στο Μονακό. Δεν είστε στο Μονακό, κυρίες και κύριοι, είσαστε στην Ελλάδα. Επίσης υπάρχουν τουλάχιστον 20 συνάδελφοι που έχουν έρθει τα τελευταία 7-8 χρόνια για να ζητήσουν από εμένα να αναλάβω την καταγραφή του δικού τους γάμου. Αλλά όταν συζητάμε για τα οικονομικά στοιχεία δεν συνάδουν με αυτό που έχουν στο μυαλό τους. Γιατί δεν γίνεται βίντεο κλιπ, δεν μπορούν να σκεφτούν τίποτα πέρα από εκεί. Δεν γίνεται μια ξεπέτα της ημέρας όπου θα καταγράψουμε ό,τι να είναι στην τύχη και θα τα ενώσουμε σαν να τα ρίχνουμε σε μια κατσαρόλα τουρλού και ανακατεύουμε τις εικόνες μαζί με μια μουσικούλα από πίσω. Τις μαγικές εικόνες με μια μουσικούλα η οποία θα προσδώσει ένταση στο συναίσθημα. Υπάρχουν κυριολεκτικά εκατοντάδες παράμετροι τις οποίες πρέπει να ρυθμίσεις για να κάνεις κινηματογράφο σε μία μέρα γάμου. Δεκάδες προσωπικότητες που πρέπει να αναδείξεις. Σχεδόν όλοι μου οι συνάδελφοι αναδεικνύουν δύο ανθρώπους. Την ύφη και το γαμπρό. Δεν αφορά μόνο αυτούς τους δύο ανθρώπους εκείνη η μέρα. Αφορά όλες τις ψυχές που πάλεψαν για να φτάσουν αυτοί οι δύο άνθρωποι στην ημέρα του γάμου τους. Αλλά κανένας δεν τους δίνει την παραμικρή σημασία. Τα φώτα της δημοσιότητας ή της καταγραφής ή της κάμερας δεν πέφτουν πάνω μόνο σε δύο. Πρέπει να καταγράψεις χιλιάδες σκηνές. Δεν διαδραματίζεται μόνο μία ιστορία εκείνη την ημέρα. Διαδραματίζονται δεκάδες ιστορίες γύρω από τους πρωταγωνιστές σου. Στα διπλανά δωμάτια. 20 μέτρα παρακάτω στην εκκλησία, στα σκαλοπάτια, στο ισόγειο, στο δεύτερο όροφο, στην πισίνα, εκεί που χορεύουνε, εκεί που τρώνε. Πρέπει όλα αυτά να καταγραφούν και να συγκλίνουν στο τελικό αποτέλεσμα. Όταν οι συνάδελφοί μου πηγαίνουν ένας ή δύο άτομα
Να καταγράψουν τι? Όταν υπάρχουν 200 ή 300 καλεσμένοι και όταν υπάρχουν 10 ώρες καταγραφής. Γι' αυτό λέω ότι κάνουν καταστροφή, συνάδελφοι, στις αναμνήσεις των ανθρώπων. Ειδικά αυτοί που είναι οι βραβευμένοι δημιουργούν τέχνη πάνω στο χρήμα των ανθρώπων. Κυνηγάνε τη στιγμή που θα είναι τέλεια όλα. Η αισθητική τους, τα χρώματά τους, ο φωτισμός τους και ξεχνάνε τα πάντα. Εξαφανίζουν όλο το γάμο, θα κάνουν καταγραφή του κάδρου που επιθυμούν για να το ενώσουν με το επόμενο κάδρο που επιθυμούν, ενώ γύρω τους διαδραματίζονται εκατομμύρια κάδρα που δεν τους ταιριάζουν, αλλά που η σημασία τους είναι τεράστια. Οι προσωπικότητες γύρω από τις οποίες συμβαίνουν γεγονότα είναι πολλές και τους εξαφανίζουν όλους χάριν των δύο πρωταγωνιστών. Δεν λειτουργεί έτσι ο κινηματογράφος γάμου. Δεν είναι καλλιτεχνικό αποτέλεσμα της καταγραφής δύο ανθρώπων. Ο κινηματογράφος γάμου δεν είναι εγωκεντρικός. Πάτε και κάνετε κινηματογράφηση ή φωτογράφηση της επόμενης μέρας. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί δεν έχουν την ικανότητα να καταγράψουν κινηματογραφικά τα δρόμενα μιας ζωντανής ημέρας. Απαιτείται τεράστια προσπάθεια, δεν θέλω να μπω σε τεχνικές λεπτομέρειες και απαιτείται και αντίληψη. Δεν έχουν την αντίληψη. Γι' αυτό μπαίνουν στη διαδικασία να κινηματογραφήσουν στημένα γεγονότα μια επόμενη μέρα από το γάμο. Τροφοδοτεί τη ματαιοδοξία του ζευγαριού ή της νύφης ή του γαμπρού και επί της ουσίας δεν προσφέρει τίποτα εκτός από το να ανεβάσει την εικόνα στα social media, στους φίλους τους, στους συγγενείς τους ή σε ανταγωνιστικές επιχειρηματικές οικογένειες. Αλλά δεν είναι ένα παιχνίδι, δεν είναι ένα διαφημιστικό παιχνίδι όλο αυτό. Εάν γίνεται συγχώνευση δύο οικογενειών σε μια πετρελαϊκή εταιρεία, στους τραπεζικούς κύκλους παντρεύονται δύο μεγάλες οικογένειες τραπεζιτών. Το καταλαβαίνω. Ότι θέλουν να ανεβάσουν το πρεστίζ, το κύρος τους κτλ. Και παρακάμπτουν τις ζωές των ανθρώπων, τις γιαγιάδες, τους παππούδες, τους πατεράδες, τις μανάδες, τα πάντα. Το συναίσθημα, την καρδιά, εν ονόματι του χρήματος. Γι' αυτό λέμε ότι σε αυτό το κομμάτι οι συνάδελφοί μου είναι άριστοι. Είναι οι εξυπηρετητές του ε9 των οικογενειών αυτών. Εκεί παίρνουν το βραβείο. Ακόμα και το color correction που κάποιοι το χρησιμοποιούν και ηρωνικά γράφουν wedding cinematography με κεφαλαία γράμματα επειδή έχουν όμορφα χρώματα. Οι ίδιοι καταλαβαίνουν τη φαρσοκομωδία που εκπροσωπούν. Αλλά από κάτω ο κόσμος επιλέγει να τους ακολουθήσει γι' αυτό. Για τα όμορφα χρώματα. Θεωρούν ότι είναι κινηματογράφος γάμων. Τα χρώματα. Δεν είναι θέμα αισθητικής. Είναι θέμα νοοτροπίας. Είναι θέμα ιεραρχίας. Σε ποιες βαθμίδες τοποθετείτε την κάθε αξία. Εάν τα συναισθήματα μπαίνουν στον πάτο της δημιουργίας σας και τα χρώματα μπαίνουν στην κορυφή ή το μοντάζ το οποίο είναι τόσο γρήγορο και τόσο εξωφρενικό που αναδεικνύει τη δεινότητα του καλλιτέχνη και καταστρέφει τη σημασία της στιγμής ή τη συγκίνηση της στιγμής. Οπότε όλα λειτουργούν γύρω από τον καλλιτέχνη. Έχουμε ξεχάσει τους πρωταγωνιστές, έχουμε ξεχάσει τους ανθρώπους που τους συντροφεύουν και παλεύουμε να γίνουμε πιο ξεχωριστοί στο μοντάζ, πιο ξεχωριστοί στο color correction, στα χρώματα. Παλεύουμε όχι να αναδείξουμε τους πρωταγωνιστές μας, παλεύουμε για να αναδείξουμε τους εαυτούς μας ως μοντέρ, ως color correctors, διευθυντές φωτογραφίας και παίρνουμε το βραβείο που μας δίνουν, γιατί αυτό κάνουν οι βραβευμένοι, και το τοποθετούμε πώς βάζουν στα μοσχάρια που κρέμονται στην κρεαταγορά ο καλύτερος κινηματογραφιστής στην κάτω μακρινίτσα. Εν τω μεταξύ η ψηφοφορία γίνεται από 10-20 άτομα, έτσι. Μαζεύονται 10-20-50 συνάδελφοι, κάνουν ένα event και αποδίδουν βραβεία μεταξύ τους. Μεταξύ μας, Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει. Όπως μαζεύονται οι βίζιτες μέσα σε μια τουαλέτα και λένε τι όμορφη που είσαι, τι ωραία η επέμβαση που έκανε στα χείλια, στο στήθος, τα extensions, στα μαλλιά κτλ. Αλλά τα λένε μεταξύ τους. Δεν έχουν επίγνωση του τι αντίληψη έχει ο κόσμος και ποιο είναι το επί της ουσίας αποτέλεσμα. Αυτό το βραβείο που παίρνουν είναι το βραβείο διεύθυνσης φωτογραφίας. Προσφέρουν την ομορφιά της εικόνας. Και πολύ σωστά. Είναι άξιοι αυτού του βραβείου. Για την ομορφιά της εικόνας υπάρχουν οι φωτογράφοι. Δεν έχουν να προσφέρουν κάτι άλλο. Ο κινηματογράφος περιλαμβάνει περίπου 30 βραβεία. Δηλαδή στα Όσκαρ, σε αυτό που ανταγωνίζονται οι παραγωγές, είναι περίπου 30 κατηγορίες. Οι βιντεογράφοι όλοι αυτοί, γιατί βιντεογράφοι είναι, δεν είναι κινηματογραφιστές, δεν παίρνουν κανένα από όλα αυτά τα βραβεία. Παίρνουν μόνο της διεύθυνσης φωτογραφίας. Δεν κάνουν κινηματογράφο. Αυτό δεν είναι κινηματογράφος. Όταν ο θεατής εντυπωσιάζεται από τους πολυελαίους ενός κάστρου
και δεν εντυπωσιάζεται από τη δημιουργία αυτή καθεαυτή. Δηλαδή, όταν ο θεατής εντυπωσιάζεται από τα σκηνικά, τα οποία ξεχυλίζουν από πλούτο, από Rolls Royce, δαχτυλίδια, βραχιόλια, κολλιέ με διαμάντια, δεν είναι κινηματογράφος γάμου αυτό. Αλλά είναι αυτό που κυνηγάνε όλοι. Δημιουργοί και πολλές φορές πελάτες, γιατί οι πελάτες ακούν τους δημιουργούς. Δεν φταίνε οι πελάτες για την κατάντια των δημιουργών. Οι πελάτες είναι απέδευτοι πάνω στην τέχνη κινηματογράφου γάμων. Οι πελάτες, οι άνθρωποι, η κοινωνία θα ακούσει αυτό που έχουν να τους πούν οι ειδικοί. Αλλά οι ειδικοί είναι αμόρφωτοι. Και ένα τελευταίο, γιατί ήδη σας κούρασα πολύ, ήδη έχετε εξαγριωθεί πολύ, σας ακούω πολλούς που λέτε μέσα από τις οθόνες σας ότι το παίζω πολύ άνετος, πολύ μάγκας, επίδειξη του εαυτού μου, της δουλειάς μου κτλ. Δεν έχει καμία σχέση. Αν ήταν θα το έκανα κάθε χρόνο. Δεν θα περίμενα 17 χρόνια να σας μιλήσω. Απλά απίβδησα. Μου έχετε βγάλει τον καρκίνο. Τα πάντα καταστρέφονται γύρω σας και κοιτάτε τον ουρανό και σφυρίζετε αδιάφορα. Σας βλέπω όλους μέσα στα groups, στις συζητήσεις. Το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι πόσα λεφτά, πόσο εύκολα. Και εγώ περνάω δύσκολα, δεν περνάτε μόνο εσείς. Δεν είναι όλα όσα σας λέω ένα ποίημα το οποίο το απαγγέλουμε και γίνεται. Πρέπει να παλέψετε. Πρέπει να αγωνιστείτε για αυτές τις αξίες που σας συζήτησα. Έχω ακυρώσει γάμους επειδή το ζευγάρι δεν είχε τη στοιχειώδη ευγένεια και το σεβασμό. Χρησιμοποιούσε το χρήμα. Πόσοι θα το έκαναν αυτό? Έλεγαν κατέβασε το κεφάλι, μη μιλάς, πάρ' τους τα λεφτά, χρέωσέ τους πιο ακριβά και φύγε. Ήθελα να σας κάνω ένα ερώτημα και ας το απαντήσει ο καθένας το πρωί στον καθρέφτη όταν θα κοιτάξει τον εαυτό του. Πόσο χρεώνετε την αξιοπρέπειά σας? Ποια είναι η τιμή της? Εμένα είναι ανεκτήμητη και έχω χάσει πάρα πολλούς γάμους έτσι. Σας τους έχω στείλει σε εσάς τους βραβευμένους με το 10% της τιμής. Γιατί έχω ρωτήσει τελικά πόσο κλείσατε, στο 10% από όσο μας είπατε. Μου απάντησαν. Και πήραν αυτό που έπρεπε να πάρουν αναλογικά με τα λεφτά που δώσανε. Και την απογοήτευση που είχαν. Εν πάση περιπτώσει, θα πρέπει να χύσετε αίμα για να στηρίξετε αυτή την νοοτροπία. Δεν είναι νοοτροπία που θα κάνετε λεφτά. Έτσι, είναι νοοτροπία τέχνης. Πεθαίνεις φτωχός. Εάν θέλετε λεφτά, είσαστε καλά εκεί που είσαστε. Γρήγορο χρήμα, αρπαχτές. Αν θέλετε όμως να κάνετε τέχνη, εάν θέλετε να κάνετε πνευματική δημιουργία, μοναδικά αποτελέσματα όπως τα 17-15 που έχω φτιάξει, που είναι μοναδικά, είναι παρθενογενέσεις. Δεν έχει κανένα σας από τους 15.000 ούτε κατά διάνοια μπορέσει να αντιγράψει. Πήγανε κάποιοι να αντιγράψουνε, τους βγήκε λάθος. Δεν μπορούσανε. Δεν ήξεραν πώς, γιατί, τι έπρεπε να κάνουνε για να καταλήξουν εκεί. Επίσης, μερικές από τις οικογένειες με τις οποίες συνεργάστηκα δεν μπορέσαμε να ξανασυνεργαστούμε. Μετά από χρόνια, αφού συνεργάστηκαν με άλλους καλλιτέχνες, ήρθανε και μου ζήτησαν συγγνώμη. Και έχει γίνει ξανά και ξανά και ξανά. Και από νύφες και από γαμπρούς και από μανάδες που επέμεναν ότι δεν έπρεπε να συνεργαστούν μαζί μου και να δώσουν τόσα χρήματα για τις αναμνήσεις. Και ένα χρόνο, ας πούμε, μετά το γάμο, αφού πήραν το αποτέλεσμα το τελικό, με πήρε μάνα και μου ζήτησε συγγνώμη που επέμενε να μην συνεργαστούν και παραδέχτηκε ότι κάνει λάθος. Πρέπει να μάθετε να στηρίζετε την νοοτροπία σας, ασχέτως εάν έχει αίμα, πόνο, εάν μείνετε φτωχοί, εάν μείνετε χωρίς δουλειά. Δεν είναι επάγγελμα για να γίνετε εκατομμυριούχοι. Είναι επάγγελμα αξιών. Είναι τέχνη. Είναι τέχνη αξιών.